Φίλες και φίλοι μου, γεια σας. Είμαι η Σεφ Μερσίνη Λαμπράκη και σήμερα είμαστε στη Φάρμα Μητσόπουλο στην Κορινθία για να σας φτιάξουμε μία σειρά από καταπληκτικές συνταγές, εύκολες, γρήγορες, νόστιμες, ασπιτικές, με τα ψημένα μας παρακαλώ. Έχετε σκεφτεί ποτέ πώς θα ήτανε απλά να ανοίγεις ένα σακουλάκι στο σπίτι σου και να έχεις φρέσκο ψημένο χοιρινό γύρο, έτσι όπως πολλές φορές λαχταράς και βαριέσαι ρε παιδί μου να πας μέχρι το σουβλατζίδικο της γειτονιάς σου. Έχουμε τη λύση για σας και τη φέρνουμε στο σπίτι σας και στην κουζίνα σας εύκολα, γρήγορα, νόστιμα και υγιεινά. Σήμερα θα σας φτιάξω πατάτες γεμιστές που έχω βάλει ήδη στο φούρνο και ψήνονται ολόκληρες με τη φλούδα, με ένα μείγμα από κατίκι, ελληνικό παιδιά κατίκι, γιαουρτάκι, φρέσκα μυρωδικά και γύρω από τη Φάρμα Μητσόπουλος. Εσείς το μόνο που θα χρειαστείτε εκτός από την όρεξη να δημιουργήσετε, ξέγνιαστα, πολύ ξέγνιαστα σας λέω, είναι ένα βαρύ αντικολλητικό τηγάνι. Όσο ζεσταίνεται ο γύρος μας, εγώ θα φτιάξω τη σως. Γιαούρτι, εδώ έχω χρησιμοποιήσει ένα γιαούρτι με 2% λιπαρά, κατίκι, δύο και 2 φλιτζάνια μουστάρδα, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Εδώ τώρα θα παίξουν μπάλα μπόλικα μυρωδικά και αναμειγνύομαι. Απλά, εύκολα, γρήγορα, νόστιμα και ελληνικά. Λίγο ξύσμα λεμονιού. Να σας πω βέβαια ότι εκτός από το λεμόνι που το δροσίζει ή το λάιμ, μπορούμε να βάλουμε αντί για μαϊντανό άνηθο, αν και νομίζω ότι ο μαϊντανός έρχεται και δένει τέλεια με τη γεύση και τη λιπαρότητα του χοιρινού. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι, πάω να φέρω πατάτες γύρω και μοντάρουμε. Κοιτάξτε πώς τσιτσιρίζει, πόσο ξεροψημένος και νόστιμος είναι. Τώρα δεν μπορώ να σας μεταφέρω και τις μυρωδιές, είναι σαν να έχετε φτιάξει εσείς σπιτικό γύρο στην κουζίνα σας. Λοιπόν, έχουμε ψήσει τις πατάτες μας, ολόκληρες όπως είναι με τη φλούδα. Τις έχω χαράξει όπως βλέπετε εδώ λίγο, για να μπορέσω να τις ανοίξω. Παίρνουμε ένα κουταλάκι και σκάβουμε λίγο τη σάρκα της ψημένης πατάτας. Ουσιαστικά δημιούργησα 2 μικρές φωλιές. Αλατίζω, λίγο πιπεράκι. Γεμίζω με αυτή τη δροσερή φάρσα από κατίκι και γιαουρτάκι, ανάλαφρο, γιατί είπαμε κυρίως προσέχουμε τι βάζουμε στο τραπέζι μας και στην καθημερινή μας διατροφή. Και τώρα ήρθε η μαγική ώρα. Δεν τα θέλετε ούτε μπέικον από πάνω, ούτε καραμελωμένα κρεμμύδια, ξεροψημένος γύρος από τη Φάρμα Μητσόπουλος. Μαϊντανός. Και εδώ σας έχω μία από τις πιο λαχταριστές προτάσεις για γύρο από τα ψημένα της φάρμας μας, γιατί η πίτα γύρος δεν είναι πάντα μονόδρομος.